ιστορική στιγμή που ο πατέρας μου εξελέγει δήμαρχος, δηλαδή το 1975, ο πρώτος δήμαρχος μετά τη μεταπολίτευση, είναι μια πολύ σπουδαία στιγμή. Ο πατέρας μας γενικώς ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήθελε να μας κρατάει προσγειωμένους στη γη. Αισθάνεσαι πολύ άσχημα να βγαίνεις από ένα μπιλιάρδο, να πέφτεις πάνω σε ένα γνωστό και να γεννάει και να σου λέει «Α, Μπέγκα και εσύ εδώ». Από μικρό παιδί δηλαδή επέλεγα σε εισαγωγικά να ερωτευτώ ή εν πάση περιπτώσει να υπάρχει μια συναισθηματική ένταση στη σχέση. Καλός μαθητής στη Δευτέρα και στην Τρίτη Λυκείου και η επιτυχία βέβαια στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο εξέπληξε πολλούς, αλλά τα κατάφερα. Εντάχθηκα στον χώρο της αριστεράς, της ευρωπαϊκής αριστεράς. Έγινα μέλος του ΚΚΕ Εσωτερικού και του Ρίγα Φεραίου. Έχουμε δει πολλούς αριστερούς που βάζουν μια ταμπέλα ότι είμαι αριστερός, αλλά έχουν μια στάση ζωής τελείως διαφορετική. Πολύ κακή και πολύ διαφορετική και χειρότερη και από δεξιούς, ας πούμε, που θεωρούνται οι πιο συντηρητικοί. Έγινε στο τέλος μια εκλογική διαδικασία όπου συμμετείχαμε σε αυτή εγώ και ο Φίλιππος ο Φίλιος. Η πλειοψηφία της παράταξης, της Ολομέλειας της παράταξης αποφάσισε να είμαι επικεφαλής εγώ. Κατέβηκε στις εκλογές, κερδίσαμε τις εκλογές. Τη μεγαλύτερη ανησυχία που ένιωσα στην προηγούμενη περίοδο που ήμουν δήμαρχος, επειδή ήταν και στην εφηβεία, ήταν η ανησυχία μου και η αγωνία μου μην ξεκόψω από τα παιδιά μου. Πίστευα από κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ήταν πολύ πιο κοντά μου ότι και το 19 και το 24 και το 23 θα με στήριζαν πιο πολύ. Λέμε για τη Λίμνη, στο τέλος όμως δεν κάνουμε κάτι πολύ ουσιαστικό για τη Λίμνη. Τώρα να σου πω, δεν τα μπορώ αυτά. Όχι, δεν τα μπορώ εγώ αυτά τα φαντασμαγορικά. Καλησπέρα σας. Καλώς ήλθατε στους γνωστούς άγνωστους, στην εκπομπή που πετάει τις ετικέτες και μιλάμε με ανθρώπους, όχι ρόλους. Σήμερα φιλοξενούμε έναν άνθρωπο που έχει στο DNA του τη δημόσια προσφορά. Γιος του πρώτου ερετού δημάρχου Ιωαννίνων, διεκδίκησε και βρέθηκε και ο ίδιος στην ίδια θέση. Μαζί μας ο δήμαρχος Ιωαννίνων, κύριος Θωμάς Μπέγκας. Καλησπέρα κύριε Μπέγκα, καλώς ήλθατε. Καλησπέρα κυρία Τσέπα, καλησπέρα Σοφία. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση στην εκπομπή σου, αλλά και για την εξαιρετική εισαγωγή. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Περνάμε στον ελληνικό λοιπόν, να τα πούμε παρέα. Από μένα ναι. Και να σε γνωρίσουμε καλύτερα, όχι ως δήμαρχο, δεν σε θέλουμε σαν δήμαρχο σήμερα εδώ, σε θέλουμε σαν Θωμά. Καλύτερα. Ούτε σαν κύριο Μπέγκα. Να πούμε λοιπόν για τη ζωή σου, σε ξέρουμε την ιστορία της οικογένειας, αλλά θέλει να τη γνωρίσει καλύτερα και το κοινό που μας παρακολουθεί. Ξεκίνησα λοιπόν με τον πατέρα σου, τον αείμνηστο Κωνσταντίνο Μπέγκα, τον πρώτο ερετό δήμαρχο Ιωαννίνων, και θα ήθελα να μου μεταφέρεις πρώτα απ' όλα αυτή την αίσθηση. Πότε κατάλαβες ότι ο πατέρας σου δεν είναι απλά μπαμπάς, είναι κάτι παραπάνω, είναι δήμαρχος? Θέλω καταρχάς να πω ότι η ιστορική στιγμή που ο πατέρας μου εξελέγει δήμαρχος, δηλαδή το 1975, ο πρώτος δήμαρχος μετά τη μεταπολίτευση, είναι μια πολύ σπουδαία στιγμή. Την ίδια ώρα είμαστε σε ένα κοινωνικό περιβάλλον που είναι έντονα πολιτικοποιημένο. Έχουμε βγει από τη δικτατορία, η κοινωνία έχει μια ανάγκη να νιώσει τη δημοκρατία στο πετσί της και μένα με πετυχαίνει στην ηλικία των 15 χρονών. Εφηβεία, πρώτη γυμνασίου ήμουν όταν εξελέγει ο πατέρας μου και εξελίσσεται η περίοδος της εφηβείας. Εκ των πραγμάτων δύσκολη περίοδος. Εκ των πραγμάτων δύσκολη περίοδος, δεν πέρασα κακή εφηβεία, ούτε εγώ ούτε η αδερφή μου, αλλά όμως επειδή αυτό το ένιωσα κι εγώ στη συνέχεια, σε πετυχαίνει σε μια ηλικία σαν παιδί που δεν θες να ξεχωρίζεις. Δεν θες, και σε μια πολύ μικρότερη κοινωνία τα τότε Γιάννενα, δεν θες να προχωράς στον δρόμο και κυρίως οι συνομήλικοι σου να σε βλέπουν σαν το παιδί του δημάρχου. Δεν ξέρω, πιθανά κάποιοι άλλοι λειτουργούν διαφορετικά. Εμείς τουλάχιστον σαν αδέρφια αυτό αισθανόμασταν τότε και μας βάραινε. Μας βάραινε αυτό στην εφηβεία. Όπως να πω και ένα άλλο χαρακτηριστικό παράδειγμα, ποια ήταν η αλητεία της γενιάς μας στο να κατεβούμε στα μπιλιάρδα. Αισθάνεσαι πολύ άσχημα
να βγαίνεις από ένα μπιλιάρδο, να πέφτεις πάνω σε ένα γνωστό και να γυρνάει και να σου λέει «Α, μπέγκα και εσύ εδώ». Αυτό λοιπόν είναι η εμπειρία σε σχέση με την εφηβεία, την οποία ένιωσα κι εγώ ότι την ίδια φάση περνούσαν και τα παιδιά μου στην πρώτη μου εκλογή το 2014. Η ιστορία επαναλαμβάνεται. Τα βρήκε ακριβώς στην ίδια ηλικία και τότε έκανα ένα τρίκ. Ζητούσα να φέρνουν συχνά τους φίλους τους στο σπίτι. Ερχόμενοι οι φίλοι, αποκτούσα μια οικειότητα με τους φίλους, με τους συνομήλικούς τους, οπότε υπήρχε ένα feedback από τους φίλους τους προς αυτούς και έλεγαν τι ωραίος τύπος είναι ο πατέρας σας, πόσο γήινος είναι, πόσο φυσιολογικά συμπεριφέρεται, δεν το παίζει δήμαρχος. Αυτό πιστεύω ότι βοήθησε πολύ στο να μην εκραγούν τα παιδιά μου σε σχέση με το δεν ήθελα να διαφοροποιούνται από τα άλλα τα παιδιά και γιατί είχαν τον πατέρα δήμαρχο. Άρα αυτή είναι η εμπειρία μου σε σχέση με το ακριβές ερώτημα πότε ένιωσα ότι είμαι ο γιος του δημάρχου. Όταν κατάλαβες λοιπόν ότι κάποιοι συμπεριφέρονται διαφορετικά ή σε κοιτάνε διαφορετικά επειδή ήσουν γιος του δημάρχου, άλλαξε η δική σου σχέση με τον πατέρα σου? Δεν το κράτησες εντός εισαγωγικών καθόλου αυτό, ότι άλλαξε ξαφνικά η ζωή σας? Ότι επηρεάζεται η σχέση του εφήβου με το γονιό από τέτοια γεγονότα, σίγουρα επηρεάζεται. Δεν θα έλεγα όμως ότι με επηρεάζεται και εκρηκτικά. Γιατί συνέπεσα κι εγώ πολύ πρώιμα να πολιτικοποιηθώ. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι ήμασταν μια γενιά και μεγαλύτερη από μένα που το πιο σημαντικό, η πιο σημαντική ανάμνηση εκείνη της περίοδου ήταν οι πρώτες πολιτιστικές εκδηλώσεις, τα ηπειρωτικά, και κάνω και μια παρένθεση εδώ πέρα για να πω ότι το 2026 θα είναι 50 χρόνια μετά από τα πρώτα ηπειρωτικά και έχουμε σκοπό να κάνουμε και μια αφιερωματική χρονιά σε αυτό το πράγμα, γιατί θεωρώ ότι ήταν πολύ σπουδαίες πολιτιστικές εκδηλώσεις. Μέσα από την καταχνιά που υπήρχε στη δικτατορία ξαφνικά εμφανίζονταν στα Γιάννενα ο Θεοδωράκης, ο Χατζηδάκης, ο Ξαρχάκος, το θέατρο τέχνης, μέσα στα πλαίσια των ηπειρωτικών. Εμείς όλη η νέα γενιά ως εθελοντές ήμασταν ταξιθέτες, ήμασταν αφισοκολλητές. Άρα λοιπόν υπήρχε ένα κομμάτι που είδα ότι και άλλοι συνομήλικοι μέσω του Δήμου και των δραστηριοτήτων του Δήμου, του Τμήματος Πολιτισμού, συμμετείχαμε σε μια διαδικασία. Άρα δεν ήμουν εγώ, ας πούμε, που ήμουν το παιδί του Δημάρχου και τίποτα άλλο. Ήμουν ένας ενεργός νέος μαζί με άλλους νέους που ο Δήμος βοηθούσε να συμμετέχουμε σε κάποιες κοινές διαδικασίες. Να σε πάω λίγα χρόνια πίσω, στην παιδική ηλικία, πριν από την εφηβεία λοιπόν. Πώς μεγάλωσες, πώς ήταν η ζωή στο σπίτι, πώς ήταν τα Γιάννενα τότε, πώς περνούσε ένα παιδί στα Γιάννενα? Και αν έκανες σκανταλιές, Ναι. Τώρα πώς μεγάλωσα? Καταρχάς θέλω να ξεκαθαρίσω το εξής. Επειδή στην πορεία η επαγγελματική καριέρα του πατέρα μου κάποια στιγμή μας έκανε μια σχετικά εύπορη οικογένεια. Αυτό όμως δεν ισχύει για την παιδική ηλικία, γιατί ο πατέρας μου ήταν ένας αυτοδημιούργητος άνθρωπος. Ο πατέρας μου ήταν γόνος ενός οικονομικού μετανάστη στη Ρουμανία. Εκεί μεγάλωσε, εκεί τελείωσε το γυμνάσιο και το λύκειο, εκεί ξεκίνησε το πολυτεχνείο. Ο πατέρας μου ήταν πολιτικός μηχανικός. Κάποια στιγμή αλλάζει το καθεστώς. Έρχονται τα κομμουνιστικά καθεστώτα στις ανατολικές χώρες και ο παππούς με τη γιαγιά και τον πατέρα μου, ενώ είχε δημιουργήσει ο παππούς μια σημαντική περιουσία στο Βουκουρέστι, η περιουσία όλη δημεύεται από το κομμουνιστικό καθεστώς και έρχονται στην Ελλάδα ουσιαστικά χωρίς να έχουν τίποτε. Ο πατέρας μου εγκαθίσταται στην Αθήνα για να συνεχίσει τις σπουδές του σε κάτι καταλύματα που τους είχε παραχωρήσει το ελληνικό δημόσιο στους παλινοστούντες φοιτητές, για να συνεχίσει τις σπουδές του στο Πολυτεχνείο στην Αθήνα. Τελειώνει τις σπουδές του, φεύγει και δουλεύει για πολλά χρόνια, για αρκετά χρόνια στο εξωτερικό, δίπλα από ένα σπουδαίο δάσκαλο, πηγαίνοντας για να βγάλει μεροκάματο στο Δοξιάδη. Δούλεψε στο γραφείο Δοξιάδη, το μεγάλο Έλληνα πολεοδόμο. Ταξίδεψε σε πολύ ενδιαφέροντα περιβάλλοντα δίπλα στο Δοξιάδη. Έκαναν τότε το γραφείο Δοξιάδη οικισμούς στο Λίβανο, στο Ιράκ. Μεγάλες κατασκευές και σπουδαίες, και δίπλα σε έναν πολύ σπουδαίο άνθρωπο, το Δοξιάδη. Γίνεται κοσμοπολίτης εξαιτίας αυτού, αλλά κάποια στιγμή, επειδή είναι μοναχοπέδι και μεγαλώνουν οι γονείς του, αναγκάζεται να γυρίσει στα Γιάννενα, όπου αρχίζει να βιοπορίζει στα Γιάννενα. Σιγά σιγά λοιπόν έκτισε μια καριέρα. Στο χρόνο όμως που ξεκίνησε να βιοπορίζεται στα Γιάννενα, παντρεύεται τη μάνα μου, γινόμαστε εμείς τα παιδιά και είμαστε σε μια οικογένεια στην οποία ο πατέρας, ως ένας νέος μηχανικός,
φέρνει στο σπίτι ένα αξιοπρεπές εισόδημα, δεν μας έλειψε ποτέ τίποτε, αλλά γενικά ζούμε σε ένα πολύ προσγειωμένο περιβάλλον. Ανοιχτό μυαλός, με όλα αυτά τα ταξίδια και τις συναναστροφές. Και η εμπειρία του Βουκουρεστίου. Τότε, όταν έζησε ο πατέρας μου στο Βουκουρέστι, το Βουκουρέστι ονομαζόταν το μικρό Παρίσι της Ευρώπης. Και είχε και πολλές επιρροές από τη Γαλλία. Και στη συνέχεια αυτά τα ταξίδια δίπλα στο Δοξιάτι του άνοιξαν πολύ τους ορίζοντες. Και γι' αυτό ασχολήθηκε και με την αυτοδιοίκηση ο πατέρας μου. Δυσκολεύτηκε να προσαρμοστεί, Θωμά, διότι το περιβάλλον των Ιωαννίνων κλειστό πολύ περισσότερο τότε. Δυσκολεύτηκε. Και ήταν και τελείως διαφορετικά τα δεδομένα, και να πω και το εξής, αξίζει τον κόπο. Εμένα νονός μου είναι ο Γεώργιος Μιλωνάς, ο ιδρυτής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Ο πατέρας μου, όταν γνώρισε τον Μιλωνά, συνδέθηκαν, τον στήριξε πολιτικά, αλλά κάποια στιγμή του είπε: Γιώργο, εγώ θα φύγω από τα Γιάννενα, θα πάρω την οικογένεια και θα φύγω από τα Γιάννενα. Δεν μπορώ να ανοίξω τα φτερά μου εδώ πέρα. Και του είπε ο Μιλωνάς: μείνε, θα ιδρύσω το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και η ροή του τόπου θα αλλάξει. Και όντως αυτό ήταν μια πραγματικότητα. Και έτσι έγινε. Πώς περνούσες λοιπόν σαν παιδί εδώ? Εγώ είμαι παιδί της γειτονιάς της Λούτσας ή των τουρκικών καφενέδων. Και ακόμα εκεί γύρω κινείσαι. Εκείνη το πατρικό μου σπίτι, για την ακρίβεια το μητρικό μου σπίτι. Σόγαμπρος ήρθε ο πατέρας μου. Ναι, ήταν ένα περιουσιακό στοιχείο της μάνας μου. Εκεί μεγαλώσαμε, σε αυτή τη γειτονιά. Μια γειτονιά η οποία στα παιδικό μου χρόνια η Ναπολέον του Ζέρβα ήταν χωματόδρομος. Εγώ έζησα την πρώτη ασφαλτόστρωση της Ναπολέον του Ζέρβα ως πιτσιρικάς, μαζί με άλλα πιτσιρίκα της γειτονιάς, να καθόμαστε σε ένα πεζούλι και να μας παίρνει ο χειριστής του οδοστρωτήρα που πατούσε την άσφαλτο και να μας πηγαίνει βόλτα με το οδοστρωτήρα πάνω κάτω στην Ναπολέον του Ζέρβα. Μεγάλωσα λοιπόν με την Ναπολέον του Ζέρβα χωματόδρομο και φεύγαμε με τα πόδια. Παίζαμε σε κάτι καταπληκτικούς ακάλυπτους χώρους που ήταν απέναντι από το δικό μου σπίτι και που με τα πόδια φτάναμε μέσα από αυτούς τα χωράφια ουσιαστικά στην αυλή της Ακαδημίας, του σχολείου. Αυτή ήταν η διαδρομή βασική του παιχνιδιού των παιδικών μας χρόνων και των παρεών μας. Εκεί κινούμαστε, σε αυτή τη γειτονιά. Είχε ένα πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον η γειτονιά. Δεν είναι τυχαίο το όνομα της γειτονιάς, τουρκικοί καφενέδες. Εκεί υπήρχαν ουσιαστικά 3-4 πολύ ωραίοι καφενέδες, παλιοί, καφενεία. Λοιπόν, εγώ θυμάμαι, έχω ανάμνηση να κοιμάμαι στο υπνοδωμάτιό μου, το οποίο ήταν επί της Ναπολέον του Ζέρβα. Τότε, επειδή δεν υπήρχε κίνηση στον δρόμο, σε μια κατασκευή δεν σκεφτόταν να κάνουν τα υπνοδωμάτια στο πίσω μέρος για να μην έχει θόρυβο. Τα υπνοδωμάτια του σπιτιού ήταν στο μπροστινό μέρος του Ναπολέον του Ζέρβα. Και μία από τις πιο ωραίες αναμνήσεις είναι τα γλέντια της αποκριάς των μεγάλων στους τουρίστους καφενέδες και εμείς μικρά παιδιά να είμαστε στο κρεβάτι μας, με την αδερφή μου, και να ακούμε τα jukebox από τους καφενέδες της γειτονιάς. Είναι πάρα πολύ ωραία ανάμνηση αυτή. Ωραίες στιγμές, ωραίες και εποχές. Με κάτι ωραίους τύπους γραφικούς, ερχόταν κι άλλοι τύποι. Ήταν μια γειτονιά η οποία είχε ένα, ας το πούμε, στοιχειώδη κοσμοπολιτισμό, γιατί ήταν φημισμένοι οι καφενέδες και συνέρεαν εκεί πέρα και από άλλες γειτονιές της πόλης. Της μικρής τότε βέβαια πόλης μας, της μικρής μας τότε πόλης. Τι σκανταλιές έκανες? Όπου κι αν βρίσκεσαι, ό,τι κι αν κάνεις, η αντλία θερμότητας της Daikin είναι πάντοτε εκεί να σε αγκαλιάζει με ζεστό ή δροσερό αέρα. Αντλίες θερμότητας Daikin Altherma. Θέρμανση, ψήξη, ζεστό νερό χρήσης και εξοικονόμηση όλο το χρόνο. Daikin. Ατμόσφαιρα που τη ζεις. Κωνσταντίνος Ζάραγκας, Ναπολέοντο Ζέρβα 61 και Δοδόνης 106α. E-shop coolandheat.gr. Τι σκανταλιές έκανες? Τώρα δεν μπορώ να θυμηθώ πολλά πράγματα. Το πιο χαρακτηριστικό που θυμάμαι είναι το εξής. Επειδή είχαμε αυτή την αυλή, μάντρα τη λέγαμε εμείς, στο απέναντι οικόπεδο που ήταν αδόμητο ουσιαστικά, είχε 2-3 μονοκατοικίες, μια τεράστια περιουσία που το σπίτι μου είναι ακριβώς αυτή είναι η οικοδομή που είναι ιδιόκτητη και στο ισόγειο αυτής της οικοδομής υπάρχει το σούπερ μάρκετ του Παπαγεωργίου. Απέναντι ακριβώς υπήρχε μια μεγάλη μάντρα με 2-3 μονοκατοικίες, η οποία τώρα γίνει μια τεράστια πολυκατοικία. Τότε λοιπόν εμείς παίζαμε εκεί πέρα και είχαμε το παιχνίδι με τα φυσοκάλαμα. Και θυμάμαι που βγαίναμε στην όψη του απέναντι αυτού οικοπαίδου προς την Ναπολέον του Ζέρβα το βάδι και κρυβόμασταν και χτυπάγαμε τον κόσμο με τα φυσοκάλαμα. Λέω, ας πούμε, μια ζαβουλιά. Καλά, όλο και κάποιος που θα έχει φάει. Ναι. Το βόλι σας τα ακούει τώρα. Θυμάμαι και συγκεκριμένους μεγαλύτερους
Γιατί ήταν και άνθρωποι της γειτονιάς πολλοί από αυτές και κυρίες της γειτονιάς. Υποτίθεται τώρα κάποια στιγμή αρχίσαμε και μεγαλώναμε και τα πετάγαμε κυρίως στα κορίτσα. Πειράζαμε τα κορίτσα με αυτόν τον τρόπο. Και θυμάμαι χαρακτηριστικές φυσιογνωμίες μεγαλύτερων κοριτσών, ας πούμε, τότε που ήταν εμείς στο δημοτικό, αυτές γυμνάσιο ή λύκειο, πάση περιπτώσει. Ναι, υποτίθεται πειράζαμε. Κάναμε τα αφεντικά μας πειράγματα προς τα κορίτσα με αυτόν τον τρόπο. Πολύ ποδήλατο, πολύ πτώση από το ποδήλατο, διάφορες μαγκές με το ποδήλατο. Ήταν και γοητεία τότε για τα αγόρια να έχουν σημάδια από πέσιμο. Δεν το συζητώ. Scarface. Η γοητεία του σημαδεμένου. Πρώτος έρωτας, τον θυμάσαι? Ναι, τον θυμάμαι. Πρώτος έρωτας είναι σε οικογενειακές διακοπές στην Κέρκυρα, στην πισίνα του ξενοδοχείου, μια Γερμανιδούλα. Τελείως πλατωνικός. Εσύ πόσο χρονών ήσουν τότε? Τότε ήμουν δημοτικό, πρέπει να ήμουν έκτη δημοτικού, πρώτη γυμνασίου, κάπου εκεί. Όχι, πρέπει να ήμουν δημοτικό, έκτη δημοτικού πρέπει να ήμουν. Διότι μετά στην πρώτη γυμνασίου ήρθε ο μη πλατωνικός πρώτος έρωτας. Βέβαια, μην φανταστείς τίποτε. Μια αγκαλιά, ένα φιλί, ένα πάρτι που περιμέναμε τότε για να χορέψουμε ένα blues και να βρεθούμε πιο κοντά. Ναι, αλλά είναι δυνατές στιγμές όμως. Ο πρώτος έρωτας πραγματικά είναι δυνατή στιγμή. Ήσουν θαραλέος έτσι στο να διεκδικήσεις μια κοπέλα? Όχι, δεν ήμουν θαραλέος. Ήμουν ευαίσθητος βασικά. Όχι, δεν μπορώ να πω ότι δεν ήμουν θαραλέος, αλλά δεν ήμουν από τα παιδιά τα οποία ζητούσα την εφήμερη σχέση. Ποτέ δεν ήμουν άνθρωπος στις εφήμερες σχέσεις. Από μικρό παιδί δηλαδή επέλεγα σε εισαγωγικά να ερωτευτώ ή εν πάση περιπτώσει να υπάρχει μια συναισθηματική ένταση στη σχέση. Ωραίο πράγμα, αυτό χαρίζει ζωή ο έρωτας. Ναι, δεν νομίζω ότι πραγματικά δηλαδή είναι από τις ωραίες εμπειρίες. Και να σου πω και ένα πράγμα, Σοφία, ότι με όσα κορίτσα είχα μια μακρά, ας πούμε, σχέση, διατηρώ μέχρι σήμερα εξαιρετικές σχέσεις. Και νομίζω ότι όταν βγαίνει σε αυτή την κατάσταση, προφανώς υπάρχει μια περίοδο που κάποιος βγαίνει πληγωμένος από μια σχέση, αλλά ή ο άντρας ή η γυναίκα, αλλά νομίζω ότι στην πορεία όλα φιλτράρονται και δεν είχα μια διάλυση σχέσης πραγματικά να αφήσω πληγή στη σύντροφό μου, έτσι ώστε να πει αυτόν τον άνθρωπο δεν θέλω να τον ξαναδώ. Μόλις οι σχέσεις που πραγματικά κράτησα μέχρι σήμερα είναι όλες καλά. Και αποθυμένα έχεις στον έρωτα? Όχι, αποθυμένα δεν έχω. Ίσως το μοναδικό το οποίο έχει σχέση με τον ανδρικό εγωισμό είναι ότι σε κάποιες περιπτώσεις που θέλησα να πλησιάσω μια γυναίκα, για χύψη λόγους δεν τόλμησα να την πλησιάσω. Που είμαι σίγουρος ότι αν την πλησιάζει, γιατί ξέρεις, διαισθάνεσαι από την ατμόσφαιρα, από το φλερτ, διαισθάνεσαι το κατά πόσο θα φας χιλόπιτα ή δεν θα φας χιλόπιτα. Παρότι διαισθανόμουν ότι στις περισσότερες περιπτώσεις δεν θα φάω χιλόπιτα, για κάποιο λόγο δεν έκανα το τελευταίο βήμα. Και μπορεί και να πετύχαινε βέβαια, αυτό έτσι, λέω, πώς να το ξέρεις. Είμαι σίγουρος. Σου λέω, η περιραίουσα ατμόσφαιρα, η άβρα της ατμόσφαιρας, το feeling γενικά έδειχνε ότι αν το έκανα δεν θα πήγαινε χαμένο, δεν θα έτρωγα κιλόπιτα. Αλλά εντάξει, δεν έγινε. Είναι και αυτά μες στη ζωή. Δεν πειράζει. Με τους φίλους, με τα παιδιά που έκανες παρέα τότε, έχεις κρατήσει επαφές? Ναι, υπάρχουν φίλοι της παιδικής ηλικίας και φίλοι της εφηβικής ηλικίας, οι οποίοι είναι ακόμα φίλοι. Με κάποιους από αυτούς έχουμε και πολύ στενές, συνεχίζουν να έχουμε στενές επαφές, γιατί ζουν στα Γιάννενα, κάποιοι άλλοι φίλοι δεν ζουν στα Γιάννενα και είναι και κάποιοι φίλοι οι οποίοι επειδή στην πορεία άλλαξε ο τρόπος ζωής μας, δεν έχουμε πολλά να πούμε σήμερα, αλλά ξέρω ότι και αυτοί και εγώ με αγαπάνε και τους αγαπάω. Απλώς ξέρεις, με κάποιους ανθρώπους μεγαλώνοντας αλλάζουν τα ενδιαφέροντα, αλλάζουν οι χώροι που κινείσαι. Με κάποιους παραμείναμε σταθερά στο να σε κάθε ηλικία να συμβρισκόμαστε και στους ίδιους χώρους και να έχουμε και τέτοια ενδιαφέροντα και κρατιούνται τέτοιες παιδικές φιλίες μέχρι σήμερα. Και είναι και άνθρωποι που μπορεί να έχεις πολύ καιρό να τους δεις και όταν τους συναντήσεις να είναι σαν να τους συνάντησες πριν μια ώρα την προηγούμενη μέρα. Είναι απίστευτη. Βέβαια, είναι αλήθεια ότι πολύ αγαπημένους μου φίλους, χαίρομαι που τους ξανασυναντώ μετά από κάποιο διάστημα, αλλά είναι γεγονός ότι μερικές φορές αν καθίσεις πολλή ώρα μαζί τους προκύπτει και μία μηχανία, γιατί δεν είναι κοινά τα ενδιαφέροντα πλέον. Ξέρεις ότι συνεχίζει ένας ωραίος άνθρωπος πραγματικά
τίμησε τη φιλία, αξίζει να το έχεις εμπιστοσύνη, αλλά ξέρεις, αλλάζουν τα ενδιαφέροντα και αφού πεις κάποια πρώτα βασικά, μετά δεν έχεις κοινό πεδίο συζήτησης. Νιώθεις λίγο μηχανία. Οι γονείς ήταν αυστηροί? Όχι, οι γονείς μου δεν ήταν αυστηροί. Σε αυτή την ηλικία πλέον το λέω με ασφάλεια, διότι πάλι επανέρχομαι στην εφηβεία, πιθανά και σε κάποια χρόνια μετά, δεν είσαι αντικειμενικός κριτής σε εκείνη την ηλικία για το γονιό. Σήμερα μπορώ να πω ότι σε καμία περίπτωση οι γονείς μας δεν ήταν αυστηροί. Η αίσθηση ότι η μάνα μου δεν ήταν σίγουρα αυστηρή, η αίσθηση ότι ο πατέρας ήταν πάντα πιο αυστηρός, ήταν μια πραγματική αίσθηση, αλλά ο πατέρας μας γενικώς ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήθελε να μας κρατάει προσγειωμένους στη γη. Δεν ήταν καταπιεστικός σε καμία περίπτωση. Γινόταν μερικές φορές αυστηρός για να μας προσγειώνει και να μην μας παίρνουν τα μυαλά μας αέρα, να το πω κάπως έτσι. Η μαμά, η κλασική Ελληνίδα μάνα, παιδί μου πάρε ζακέτα, φάε, δεν έχεις φάει, ξεκουράσου. Η μαμά, η κλασική Ελληνίδα μάνα, επιμέρους. Στη ζακέτα ναι, στο φαγητό όχι τόσο πολύ. Άλλωστε εγώ είχα και την τύχη, δεν ξέρω κατά πόσο αυτό βέβαια ήταν ευχάριστο για τους γονείς μου, να μεγαλώσω σχεδόν από 0 χρονών με τις δύο γιαγιάδες μου. Όταν εγώ ήμουν 1 χρονών μένει χείρα η μάνα του πατέρα μου, όχι έτσι σωστά τα λέω, δεν τα λέω λάθος, και σε 1 χρόνο μετά μένει χείρα η μάνα της μάνας μου. Με αποτέλεσμα στο σπίτι, εγώ δεν έχω ανάμεισα με αυτό. Εγώ νομίζω ότι από όταν γεννήθηκα μεγάλωσα με τις δύο γιαγιάδες μου. Άρα το μάθαιναν δηλαδή. Οι γιαγιάδες πάντα. Αυτός είναι ο ρόλος τους νομίζω, να κακομαθαίνουν. Οι γιαγιάδες πάντα, ναι. Και έλεγα το εξής, ότι επειδή οι γιαγιάδες ήταν σχετικά νέες στα χρόνια τα παιδικά, μέσα στο σπίτι έπαιρναν και πολλές δουλειές, είχαν και αυτές την ανάγκη ότι ένιωθαν ότι φιλοξενούνται σε ένα σπίτι και ότι πρέπει κάπου να το ανταποδώσουν, να βγάλουν την υποχρέωση. Και έτσι ξέρω, η μαμά της μάνας μου, η γιαγιά μου, η μάνα της μάνας μου ήταν η μαγείρισα στο σπιτιού, που ήταν πολύ καλή μαγείρισα. Χαρά της μάνας μου να απαλλαγεί με το μαγείριμα. Και επειδή μέναμε σε μια παλιά μονοκατοικία, όχι ενδιαφέρουσα αρχιτεκτονικά, αλλά ήταν μια παλιά μονοκατοικία η οποία είχε και αυλή από πίσω, η μάνα του πατέρα μου, επειδή ήταν και παρότι έζησε στη Ρουμανία πολλά χρόνια, μερικές φορές ξεσουμένου και το αποθυμένα, και είχε μείνει ως η γιαγιά του χωριού. Η αυλή λοιπόν που είχαμε από πίσω της έδινε το δικαίωμα να έχει και ένα μικρό κήπο, να έχει και κότες, και η άλλη γιαγιά λοιπόν ασχολούνταν με αυτά. Να μας φέρει το αυγό από την κότα, να μας φέρει τα λαχανικά από τον κήπο. Άλλα Γιάννενα. Οι δύο γιαγιάδες τα πήγαιναν καλά μεταξύ τους. Οι δύο γιαγιάδες. Γιατί αυτό είναι δύσκολο λίγο. Ναι. Οι δύο γιαγιάδες τα πήγαιναν εξαιρετικά μαζί. Πραγματικά. Γιατί δόξα τω Θεώ, ήσαν πολλά χρόνια και οι δύο, άρα αυτή η άποψη είναι μια άποψη που είναι και ξεκάθαρα διαμορφωμένη από την ενηλικίωση στη δικιά μου, αλλά και στα παιδικά μου χρόνια, επειδή είχαν και μια διαφορετική λειτουργία στο σπίτι, η κάθε μία είχε τον τομέα της, ναι. Ήταν μια αρμονική συμβίωση και είμαι σίγουρος ότι χάθηκε πρώτη η μάνα της μάνας μου, μετά χάθηκε η μάνα του πατέρα μου, η οποία ήταν εμφανές ότι έπαθε μελαγχολία, γιατί ήταν πολλά χρόνια μαζί. Μιλάμε ότι οι γιαγιάδες μου ήταν από όταν ήμουν εγώ 1 χρονών μέχρι που εγώ έγινα 19-20 χρονών. Κάπου εκεί χάθηκαν και οι δύο, γιατί συμβίωσαν πολλά χρόνια. Υπάρχει λοιπόν και μια πολύ ενδιαφέρουσα σκηνή. Είχα ένα λυκόσκυλο όταν ήμουν μικρός, το οποίο λυκόσκυλο παρέμεινε στα Γιάννενα και μετά το 80, ήταν ζωντανό δηλαδή, που έφυγα εγώ για να σπουδάσω στην Αθήνα. Το σπίτι μας λοιπόν ήταν μια μονοκατοικία, στο ισόγειο ήταν το γραφείο του πατέρα μου και κάτι άλλα μαγαζιά που νοικιάσαμε, και ήταν ο πρώτος όροφος που ήταν η κατοικία και είχε ένα μπαλκόνι επί της Ναπολέοντος Ζέρβα. Οι γιαγιάδες λοιπόν είχαν 2 σκαμνάκια που έβγαιναν κάθε απόγευμα και έπιναν τον καφέ τους στο μπαλκόνι. Ανάμεσα από τις 2 γιαγιάδες και τα σκαμνάκια, κάθε απόγευμα όποιος κατέβαινε την Ναπολέοντος Ζέρβα και όλη η γειτονιά έβλεπε ένα λυκόσκυλο, το οποίο ήταν ανεβασμένο με τα πόδια πάνω στο μπαλκόνι και ήταν μια εικόνα πολύ περίεργη, δηλαδή να βλέπεις 2 γιαγιάδες και στη μέση ένα λυκόσκυλο, ήταν ο φρουρός τους. Και τους είχε μεγάλη αδυναμία. Δηλαδή λειτουργούσε προστατευτικά γενικά του σκυλί προς τις γιαγιάδες. Ναι. Παρότι ήξερε ότι τον πρώτο λόγο είχα εγώ και εμένα μου είχε μεγάλη αδυναμία, γιατί εγώ τον φρόντιζα ουσιαστικά, αλλά και οι γιαγιάδες το είχαν το σκυλί. Θα έδιναν τις λιχουδιές προφανώς στο σκυλάκι οι γιαγιάδες. Στο σχολείο καλός μαθητής? Στο σχολείο μέτριος μαθητής, γιατί είχα πολύ παραμετρική ζωή.
Μ' άρεσε το έξω, μ' άρεσε η γύρα που λέγαμε. Έπαιζα μπάσκετ. Έπαιζα μπάσκετ και τότε είχαμε καταφέρει σε κάποια στιγμή να κάνουμε την πρώτη καλή ομάδα στα Γιάννηνα στο μπάσκετ. Χαρακτηριστική περίπτωση ότι είμαι συνομήλικος με τον Νίκο το Φιλίππο, ο οποίος μετά πήγε στον Άρη, πήγε στην Εθνική Ελλάδος κτλ. Δεν το άφησα ποτέ, δηλαδή μέχρι και την Τρίτη Λυκείου και την Δευτέρα Λυκείου, γιατί εμείς τότε δίναμε πανελλήνιες, δίναμε εξετάσεις και στη Δευτέρα Λυκείου και στην Τρίτη Λυκείου. Και οι βαθμοί και των δύο χρόνων των εξετάσεων λαμβανόταν υπόψη για να καταλήξει ο βαθμός που για να εισαχθείς σε μια σχολή. Διάβασα, μπορώ να πω, αρκετά τα 2 τελευταία χρόνια στη Δευτέρα και στην Τρίτη Λυκείου. Όχι όμως δηλαδή από αυτά τα παιδιά, τους φίτουλες που λέμε, που διαβάζουν που δεν κάνουν τίποτα άλλο. Δεν διέκοψα δηλαδή τίποτα από όλα τα άλλα. Και τις βόλτες με τους φίλους μου και το μπασκετάκι μου και τα ταξίδια που γίναμε με την ομάδα του μπάσκετ, γιατί παίζαμε και εκτός έδρας, φεύγαμε Σαββατοκύριακα κτλ. Εντάξει, στο τέλος πήγα πολύ καλά νομίζω. Και μάλιστα για κάποιους καθηγητές μου απρόσμενα καλά, διότι το να πετύχεις τώρα στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, εντάξει, ήθελε πολλές μονάδες. Και ποτέ δεν ήμουν, ας πούμε, στο τμήμα μου ή στο σχολείο στην κατηγορία του αποσιολόγου ή του σημεοφόρου. Ήμουν πάντα μάλλον δεν ήμουν πάντα, ήμουν αμέτριος μαθητής, καλός μαθητής στη Δευτέρα και στην Τρίτη Λυκείου. Και η επιτυχία βέβαια στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο εξέπληξε πολλούς, αλλά τα κατάφερα. Τέλεια. Θα βάλουμε μια ανωτελεία, να πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε για να δούμε τι έγινε από εκεί και πέρα στη ζωή του Θωμά Μπέγκα.